μέρες εδώ πέρα. Παναγία μου, Παναγία. Παλιγάρι μου, εντάξει, κοιμήθηκες ωραία. Σκατά κοιμήθηκαμε. Πολύ στα φιάλτης έβλεπα ότι χάσαμε το αεροπλάνο. Εφιάλτης είναι αυτό. Εγώ να δεις τι έβλεπα από χθες, Ήμουνα, λέγεται, και ήμουν στο ίδιο αεροπλάνο με το Μητσοτάκη. Πω, τι πήγες και είδες και εσύ, φίλε. Και τι, προσγειωθήκατε. Όχι, δεν πρόλαβα. Τρόμαξα και ξύπνησα. Ευτυχώς, τυχερός ήσουν. Θα πεταχτώ δικέ μου για κάνα καπουτσίνο. Ας μου με το καπουτσίνο μου, με έχεις τρελάσει τους καφέδες, άγχος έχω, θα χάσουμε το αεροπλάνο, λέμε. Όπο ρε μανία που σου έχει κολλήσει με το αεροπλάνο, εσένα ρε παιδί μου, 8 η ώρα δεν πετάς. 8 παρα 5 τάντας και τι ψάχνεις τώρα. Άμα ναι, εντάξει. Πόσο έχουμε σήμερα, δεν μου λες. 15 Φεβρουαρίου. Να το χάσω το αεροπλάνο με τις βλακίες σου. Τσίμα είμαι. 10 Μαρτίου πρέπει να είμαι στο αεροδρόμιο, αγόρι μου εγώ. Και ποιος σου είπε δεν θα είσαι ρε. Σε μια εβδομάδα ανοίγει Συγκρού και τσακ φτάσαμε. Ναι. Συγκρού. Τι λένε έξι με αν πας κύκλο, αν πας, αφού Σπάτα πάμε. Σπάτα. Βέβαια. Ποια Σπάτα ρε. Ανοίξει το αεροδρόμιο στα Σπάτα. Όχι, μέχρι να φτάσουμε εδώ ανοίξει. Κάποτε θα άνοιγε. Ίδια ανοίγουμε, αγόρι μου. Καλητέ μου. Μεγάλε.